σε λευκό. Ντασίκου λευκό. Εσύ είσαι μοντελάκι, Σοφία, όλος πάνε. Σώπα μωρέ. Ακριβή Δημακοπούλου. Αν με δεις από κοντά δεν πιστεύω θα αλλάξεις γνώμη. Λοιπόν, Ακριβή Δημακοπούλου λευκό. Σοφάκι θα δείξω ολόσωμη κοντή που είπες, θα δείξω, εννοείται. Και φορεματάκια κοντά που μου ζητήσανε, γιατί περιμένουν και για κοντοφορεματάκι. Κορίτσια, όποιο κορίτσι ενδιαφέρεται, ναι καλά μου λέει. Θα με δεις εσύ από κοντά και θα μου πεις μετά, θα αλλάξεις γνώμη. Δες λίγο το μπλε, δες λίγο το μαύρο και δείτε λίγο και το λευκό. Ένα τελευταίο λευκό έχει μείνει σε αυτό. Είναι φανταστικό. Έτσι. Βλέπετε ότι το ύψος το είναι εκεί. Δεν είναι τελείως μακρύ. Όποιο κορίτσι γενικά ενδιαφέρεται, θέλω ένα Viper. Πάμε λίγο να δείξω το κόκκινο που μου είχε πει η κοπέλα, τι είναι το κόκκινο.